Χρήστος Τάκη-Τάκο. Χρήστος Τάκη-Τάκο. Χρήστος Τάκη-Τάκο. Χρήστος Τάκη-Τάκο. Χρήστος Τάκη-Τάκο. Χατζηνικολάου το κατανοεί, εσείς δεν το κατανοείτε. Αυτό που δεν κατανοώ είναι να έχετε χρησιμοποιήσει τόσο χυδαίες εκφράσεις για κάποια κανάλια. Αυτή τη στιγμή η δουλειά σας και το καθήκον σας είναι να βρείτε μια λύση. Όταν μπαίνετε σε ένα κανάλι, τους κατηγορείτε όλους, δεν νομίζω να υπάρξει... Δεν κατηγόρησα τους παράγοντες του καναλιού ποτέ. Όχι, λέει για τους πολιτικούς, τους υπόλοιπους πολιτικούς. Πάτε σε άλλο θέμα. Ναι, πάω σε άλλο θέμα, αλλά τους έχετε κατηγορήσει όλους. Και στο παρελθόν και τώρα. Δεν έχουν κάνει λάθη. Εσείς βλέπετε ότι τους αδικώ. Δεν είναι το θέμα, δεν είναι ποιος έχει κάνει λάθη. Έχετε πάει σε κάνα καφενείο να δείτε ο λαός πώς εκφράζεται για το πολιτικό σύστημα. Ναι. Το ίδιο και εγώ το έχω κάνει πολλές φορές. Αλλά το θέμα δεν είναι ποιος κάνει λάθη, αλλά το θέμα είναι ποιος θα βρει τη λύση. Εγώ δεν ειδικά αυτούς που κατηγορώ, που είπα προηγουμένως για τον Θοδωράκη ότι έπαιζε το κομπιούτερ του, το τέτοιο του, οι γεννήματα ότι τις γράφουν τους λόγους και βγαίνει και τις λέει κτλ. Δεν τους κατηγορώ σε προσωπικό επίπεδο. Θεωρώ ότι στην πολιτική χρειάζονται πιο ταλαντούχοι πλέον. Χρήστος Τάκη-Τάκο. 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 Χρήστος Τάκη-Τάκο.